58 990. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η φλόγα της αγάπης ήρθε στην πόλη μας. Καλωσορίζουμε τη λαμπαδιδρομία της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών, η οποία τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας. Ο Δήμος Βόλου, σε συνεργασία με το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών Νομού Μαγνησίας «Η Αλληλεγγύη», την υποδέχονται σήμερα ενισχύοντας μια ιδέα που έγινε θεσμός. Μία ιδέα που γίνεται πράξη από το 2002, με τη λαμπαδιδρομία κάθε χρόνο να κατορθώνει να ευαισθητοποιεί πολίτες, μικρούς και μεγάλους. Μία διοργάνωση που συμβολίζει τη ζωή και αναδείχθηκε σε σημείο αναφοράς για τη διάδοση της ομαδικότητας, της συνεργασίας, του εθελοντισμού. Η φλόγα της αγάπης είναι εδώ και όλοι εμείς μαζί βιώνουμε το μήνυμα που είναι η ανιδιοτελής προσφορά. Όλοι μαζί σήμερα στέλνουμε το μήνυμα της ανθρωπιάς και του πολιτισμού. Για να ξεκινήσουμε, καλούμε στο βήμα τον πρόεδρο του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Μαγνησίας «Η Αλληλεγγύη», κύριο Ιγνάτιο Γελαγιώτη.